Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πρώτη-τελευταία εκπομπή πριν πάμε και εμείς να κάνουμε τα καλοκαιρινά μας μπάνια. Και σήμερα έχουμε καλεσμένη στην εκπομπή μας την Σύμβουλο Διαπροσωπικών Σχέσεων, κυρία Κυριακή Μερτζάνη. Μαζί με τον Νίκο τον Παρδούνια, βέβαια, θα κουβεντιάσουμε για θέματα που μας προέκυψαν αυτή τη βδομάδα σχετικά με το πώς είναι η κατάσταση και πώς τη βλέπει ένας Σύμβουλος Διαπροσωπικών Σχέσεων τον μόνιμο κάτοικο των μικρών νησιών. Κυρία Μερτζάνη, Νικόλα, καλησπέρα. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα. Εύχομαι καλοτάξιδη εκπομπή. Θεωρώ ότι είναι μία ορόσημη φωνή για τα μικρά νησιά και χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω πριν πάμε, το γεγονός ότι η κυρία Μερτζάνη ήρθε στην εκπομπή σημαίνει ότι είναι καλοτάξιδη ήδη. Εννοείται. Έχει ένα κριτήριο φοβερό πάνω σε αυτό. Πριν πάμε όμως και πριν συζητήσουμε με την κυρία Μερτζάνη τα θέματα που αφορούν τα μικρά νησιά, έχουμε μερικά βίντεο που θα τα δούμε τώρα σχετικά με την διοργάνωση του 17ου Πανελλήνιου Συνέδριου Μικρών Νησιών, το οποίο θα γίνει 1 με 4 Οκτωβρίου στο νησί της Κάσου. Θα την έχουμε και στο συνέδριο την κυρία Μερτζάνη καλεσμένη. Πάμε να δούμε ένα πρώτο βίντεο με τον Δήμαρχο της Κάσου, τον κύριο Ερωτόκριτο. Καλησπέρα και από την Κάσο. Είμαστε σήμερα εδώ πέρα μια ωραία παρέα με τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, τον σύμβουλό μου τον Στεφανή τον Βασιλάκη. Πρόεδρε, είναι ιδιαίτερη χαρά που σε καλωσορίζουμε στο νησί μας για να ξεκινήσουμε από σήμερα την προετοιμασία για το 17ο συνέδριο του Δικτύου των Μικρών Νησιών. Είναι ένα σημαντικό γεγονός για την Κάσο. Αυτό μέσα εκεί πρέπει να αναλυθεί όπως πάντα, αλλά με πιο έντονο τρόπο η νησιωτικότητα. Η αναγκαιότητα της νησιωτικότητας στα μικρά κυρίως νησιά. Πρέπει να αναδειχθεί η διαχείριση των μεγάλων έργων που πρέπει να γίνονται στα νησιά μέσα από το ΕΣΠΑ. Πρέπει να έχουμε θεματολογία που να αγγίζουν όλες τις κοινωνικές πλευρές της καθημερινής ζωής του νησιού και των νησιών μας. Από εκεί πέρα, φέτος το καλοκαίρι ξεκίνησε λίγο μουδιασμένα με την έννοια ότι το πρώτο δίμηνο του καλοκαιριού, θα μπορούσαμε να πούμε της θερινής περίοδου, Μάιος-Ιούνιος, είχαμε μια μείωση αυξήσεις της τάξης του 10 με 15%. Πιστεύω αυτό να αναπληρωθεί στην πορεία. Ο τουρισμός της Κάσου δεν είναι μαζικός, δεν μπορούμε να υποστηρίξουμε ένα τύπο μαζικού τουρισμού. Είναι ένας τουρισμός εναλλακτικός, δίνοντας έμφαση κυρίως στις περιπατητικές διαδρομές που έχουμε χαράξει. Με τις νέες είναι 13 στον αριθμό. Συμμετέχουμε σε εκθέσεις του εξωτερικού, σε επιλεγμένες εκθέσεις Ολλανδία και Γαλλία που έχουν σχέση με το συγκεκριμένο εναλλακτικό τουρισμό. Από εκεί πέρα, ο κόσμος που έρχεται είναι οι κασιώτες, οι συμπατριώτες από το Λυκανοπέδιο, που υπάρχει ένας πολύ σημαντικός αριθμός. Γύρω στους 8.000 κόσμο έχουμε εκεί πέρα, από την Αμερική, τη Νέα Υόρκη κυρίως, και από τη μικρή παροικία της Ρόδου. Πιστεύω με αυτή η πορεία να συνεχιστεί προς το καλύτερο, να επιμηκυνθεί και η τουριστική περίοδος μέχρι τον Σεπτέμβρη και φυσικά μέχρι τον Οκτώβρη που είναι το συνέδριο του Δικτύου των Μικρών Νησιών. Από εκεί πέρα έχουμε συντάξει και θα το δώσουμε στην δημοσιότητα αύριο το πρόγραμμα των πολιτιστικών εκδηλώσεων. Αγγίζει το φάσμα όλων κυρίως των δραστηριοτήτων πολιτιστικών, από παρουσιάσεις βιβλίων, από συναυλίες, από συνέδρια, γιατί θα έχουμε και το συμπόσιο των συνταγματολόγων που θα γίνει από τις 4 μέχρι τις 6 του μηνός στο νησί μας. Είχαμε προηγούμενα και ολοκληρώθηκαν σήμερα οι εργασίες του Summer School με τους μαρξιστές που έρχονται από την Αμερική και με συντονιστή του συμπατριώτη μας, τον καθηγητή και τον κύριο Πρατσί. Είμαστε ένας τόπος που σιγά σιγά αναδεικνύεται με τις δράσεις αυτές, σε μικρή κλίμακα βέβαια, και σιγά σιγά προχωράμε μπροστά. Είδαμε λοιπόν τον Δήμαρχο, θα έχουμε μάλλον στο νησί τη διοργάνωση του επόμενου συνεδρίου μικρών νησιών. Είπαμε θα είναι και η κυρία Μερτζάνη εκεί.
Νικόλα, έχεις μια εμπειρία από συνέδρια μικρονησιών, Ναι, αρκετά. έχω. Και αυτό μπορώ να πω είναι ότι όλα έχουν το δικό τους ξεχωριστό ενδιαφέρον. Γιατί? Διότι αναδεικνύουν θέματα τα οποία ο μέσος Έλληνας δεν τα γνωρίζει, αλλά η επίλυσή τους βοηθάει στο να μπορέσει η χώρα να έχει πιο μεγάλη λειτουργικότητα. Σε διακόπτω, θα τα κουβεντιάσουμε αυτά, γιατί θα μπούμε μετά και με την καλεσμένη μας λίγο πιο βαθιά στα πράγματα των μικρονησιών. Πάμε να δούμε άλλο ένα βίντεο που έχουμε με τον Δήμαρχο της Κάσου. Πριν λίγο ξεκίνησαν οι εργασίες της αποκατάστασης του Γυμνασίου Λυκείου Κάσου. Είναι ένα έργο το οποίο είναι πνοής για το νησί μας, θα στεγάσει και τις 6 τάξεις. Δυστυχώς το τελευταίο διάστημα, την τελευταία σχολική χρονιά, τα παιδιά εξυπηρετήθηκαν από αίθουσες σε κοντέινερ. Αυτό θα γίνει και τη φετινή χρονιά, αλλά έχουμε τη διαβεβαίωση και από τις τεχνικές υπηρεσίες του Υπουργείου Παιδείας ότι οι εργασίες θα ολοκληρωθούν εντός 12 με 13 μήνες, δηλαδή την μεθεπόμενη σχολική χρονιά θα είναι έτοιμο. Θα είναι ένα κτίριο πλήρως αποκαταστημένο στατικά, με ενεργειακή απόδοση και με μονώσεις σε όλους τους τοίχους που θα μπορέσουν έτσι και με θέρμανση σε όλες τις αίθουσες για να είναι πιο ανθρώπινες συνθήκες διδασκαλίας των παιδιών. Από εκεί πέρα, αρχές του Σεπτέμβρη περιμένουμε το συνεργείο από τη Ρόδο για να ξεκινήσει η πρώτη φάση της συντήρησης του οδικού δικτύου του νησιού μας. Όπως θα είδες και εσύ, αγαπητέ φίλε Λευτέρη, πάσχουμε σε ορισμένα τέτοια θέματα όσον αφορά την ποιότητα του οδικού δικτύου. Πιστεύω και αυτή να ολοκληρωθεί μέσα σε 2 μήνες και πριν τα Χριστούγεννα, για να έχουμε τουλάχιστον σε αυτή τη φάση που θα ενώνει το Φρύ με το αεροδρόμιο και τον Άγιο Κωνσταντίνο, καθώς επίσης και τον οικισμό της Αγίας Μαρίνας με τις παρυφές του Κουντοαλιώτη και την διασταύρωση προς το αεροδρόμιο, να ολοκληρωθεί μέσα σε 2 μήνες, και μετά έχουμε εξασφαλίσει και την χρηματοδότηση για τη δεύτερη φάση, που πιστεύω διαδικασίες να ξεκινήσουν άμεσα, γιατί όπως είναι γνωστό σε όλους μας η γραφειοκρατία καλά κρατεί. Σχεδιάζεις, μελετάς, μετά κολλάς στις διαδικασίες δημοπράτησης, εστάσεις, όλα αυτά, μέχρι να υπογραφούν οι συμβάσεις, να αναδειχθεί ο εργολάβος που θα ξεκινήσει το έργο για να το ολοκληρώσει. Ως πρόεδρος της Επιτροπής Μεταναστευτικού και Ασύλου θα ήθελα να πω 2 λόγια, γιατί βέβαια δεν μας αγγίζει άμεσα το πρόβλημα αυτό, με την έννοια ότι δεν έχουμε συνεχείς ροές από τα βόρεια παράλια της Αφρικής. Αυτό όμως αγγίζει την νότια Κρήτη και τη Γάβδο, ένα μικρό νήσι που χωρίς υποδομές είναι έρμεο στις διαθέσεις των διακινητών από την Λιβύη. Βέβαια, εμείς είχαμε 2 περιστατικά μεταναστών, λαθρομεταναστών, να μην τους πούμε λαθρομετανάστες, μεταναστών, μέχρι να αποδειχθεί ότι δεν είναι νόμιμοι, στη Νότια Κάσο, και εκεί γίνονται προσπάθειες να εξοπλιστεί και να λειτουργήσει και το ίντερνετ στη συγκεκριμένη περιοχή, γιατί δεν υπάρχει ίντερνετ στη Νότια Κάσο, και όποιος έρχεται ανεβαίνει πάνω, ανηρώνει ο κλήρος και το βλέπουμε μπροστά μας στα χωριά. Γίνονται ενέργειες με την Κοσμοτέ. Είμαστε στην διαδικασία της αδειοδότησης από την πολεοδομία και θα προσπαθήσουμε να έχουμε μια καλύτερη κάλυψη, μια ολοκληρωτική κάλυψη σε όλο το νησί, για να αποτρέπουν και τέτοιες παρεμβάσεις και ενέργειες όπως είναι οι μετανάστες. Ήμασταν αλληλέγγυοι και είμαστε αλληλέγγυοι στο Δήμο του Ηρακλείου της Κρήτης. Μάλιστα η Επιτροπή μας και ως Πρόεδρος εξέδωσα μια ανακοίνωση σε συνεργασία με τους συναδέλφους μέλη της Επιτροπής, ότι είμαστε αντίθετοι στην χρήση για προσωρινή διαμονή του οικίματος του κτηρίου Σκουλούδη στο Ηράκλειο της Κρήτης, επειδή αντιδρά και ο ίδιος ο Δήμος του Ηρακλείου της Κρήτης. Όλα αυτά πρέπει να γίνουν στη συνεννόηση του Υπουργείου με την τοπική αυτοδιοίκηση.
Αν αυθαίρετα το Υπουργείο μπορεί να έχει τη σύμφωνη γνώμη της τοπικής αυτοδιοίκησης, δεν γίνεται τίποτα. Πιστεύω να υπάρξει την τελευταία στιγμή έστω μια στοιχειώδης επικοινωνία για να αποτραπεί αυτό το γεγονός. Αυτό ήταν ο Δήμαρχος. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τον δούμε και στο νησί του. Και επειδή είπαμε ότι θα πάμε σε κάποια θέματα πιο βαθιά, να πάμε να δούμε άλλο ένα βίντεο σχετικά με τον πατημό. Πιο πολλοί δεν ξέρουν τι είναι ο πατημός, όμως είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ιστορικό γεγονός, όχι μόνο για την Κάσο και το ολοκαύτωμα, αλλά για την πατρίδα μας και για την Ευρώπη ολόκληρη. Βλέπουμε το βίντεο και επανερχόμαστε. Βρισκόμαστε στο βορειοδυτικότερο σημείο της ηρωικής νήσου Κάσου, το σημείο το λεγόμενο του Πατημού, που πριν από 202 χρόνια, στις 7 Ιουνίου του 1824, ήταν το σημείο που ο προδότης Ζαχαριάς ανέβασε τους Τουρκαλβανούς που είχαν έρθει εδώ πέρα με τον τουρκοκυπριακό στόλο για να κυριεύσουν και να κατακάψουν το νησί. Υπήρξαν πάρα πολλά θύματα και όσοι επέζησαν μεταφέρθηκαν στα σκλαβοπάζαρα της Ανατολής, κυρίως γυναικόπαιδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Δωδεκανησιακών Σωματείων, τον Γιάννη Φραγκούλη, και εδώ στο στούντιο μαζί με την κυρία Μερτζάνη θα κουβεντιάσουμε για θέματα που αφορούν τις μικρονησιωτικές κοινωνίες. Δεν ξέρω αν είναι σωστός ο τίτλος, μικρονησιωτικές κοινωνίες ή μικρονησιωτικές ομάδες. Αυτό θα μας το πείτε εσείς, τι ταιριάζει καλύτερα με όλες τις συνθήκες που έχουν αυτοί οι δύο όροι πάνω σε ένα νησί. Είναι τόσο πολύ σύνθετο που κατά τη γνώμη μου και οι δύο ισχύουν. Δηλαδή και οι κοινότητες και οι ομάδες. Οι ομάδες δημιουργούν τις κοινότητες και οι κοινότητες διαχωρίζουν τις ομάδες. Νιώθει εγκλωβισμένος ένας μικρονησιώτης? Θα έλεγα ότι νιώθει ο νησιώτης, ειδικά στις μικρές κοινότητες, νιώθει το ότι δεν μπορεί να προσφέρει ή δεν έχει κάτι να προσφέρει. Δεν θα το έλεγα εγκλισμός ή εγκλωβισμός, γιατί πέρα από το γεωγραφικό είναι και το ψυχικό. Θα έλεγα όμως ότι υπάρχει μια δυσκολία σε αυτές τις μικρές κοινότητες όσο αφορά την προσβασιμότητα, τη συμπερίληψη και την πρόληψη. Εδώ υπάρχει ένας μικρός διαχωρισμός και φαντάζομαι η δική σας γνώση θα μας βοηθήσει. Σε αυτές τις μικρές κοινότητες, στις μικρές ομάδες, στα μικρά νησιά, υπάρχουν άτομα διαφορετικών ηλικιών. Η ηλικία παίζει κάποιο ρόλο σε αυτό που λέμε, αν νιώθει κάποιος εγκλωβισμένος εντός εισαγωγικών μέσα στο νησί του? Ναι, υπάρχει μία, έτσι, αν πούμε να χαρτογραφήσουμε λίγο τις ηλικιακές ομάδες των ατόμων που κατοικούν σε μικρές νησιωτικές περιοχές, θα δούμε ότι είναι μάλλον περιορισμένες οι συνθήκες για ένα παιδί. Ένα παιδί τι θέλει? Θέλει το παιχνίδι, θέλει τη φαντασία, να ενεργοποιηθεί η φαντασία, θέλει την παρέα. Αυτά τα τρία, τα πιο κύρια σημεία για την ανάπτυξη του παιδιού, υπάρχουν ελληματικές, έτσι να το πω, προσφορές στις μικρές κοινότητες. Υπάρχουν οι νέοι μετά, έφηβοι και νέοι. Υπάρχει στις μικρές κοινωνίες, ιδιαίτερα στα νησιά, ένας περιορισμός το να αναπτυχθεί το όραμα, να αναπτυχθεί το νόημα. Μιλάμε για τους εφήβους οι οποίοι τι θέλουνε? Αναζητούν ταυτότητα, αναζητούν νόημα στη ζωή. Στους νέους τώρα γεννιέται το ερώτημα, πώς θα δουλέψω σε αυτή την περιοχή, πώς θα δημιουργήσω μια οικογένεια. Είμαι ικανός μέσα σε αυτές τις περιοχές, σε ένα μικρό νησί, να αναπτυχθώ και να ζήσω καλά με την οικογένειά μου? Και υπάρχει και άλλη μία ομάδα ατόμων που είναι ηλικιωμένοι. Οι ηλικιωμένοι τι θέλουν να φύγουν από τον τόπο τους? Οι ηλικιωμένοι δένονται με τον τόπο τους, είναι δεμένοι. Ναι, είναι δεμένοι. Το ζήτημα εδώ προσφέρεται σε αυτόν τον τόπο η πρόληψη και η προσβασιμότητα για αυτές τις ηλικίες των ανθρώπων, ώστε να μπορούν να ζουν με αξιοπρέπεια. Και υπάρχει και άλλη μία ομάδα, η ομάδα με αναπηρία, άτομα δηλαδή με αναπηρία, μπορούν να μείνουν σε έναν τόπο
που είναι η μικρή νησιωτική περιοχή. Να φέρω ένα παράδειγμα. Έχω ένα ζευγάρι το οποίο πριν 5 χρόνια έφυγε από τη Λέρο, όντας γιατί το 3χρονο παιδί τους διαγνώστηκε στο φάσμα του αυτισμού. Στο νησί το συγκεκριμένο δεν μπορούσαν να διαχειριστούν την όλη κατάσταση. Δεν υπήρχαν δηλαδή υποδομές και ομάδες που να μπορούν και οι γονείς να ενισχυθούν, ομάδες δηλαδή ψυχικής υγείας, αλλά και για το παιδί τους δεν υπήρχε ένα πρόγραμμα να ενταχθεί ώστε να μπορεί να λειτουργήσει πιο καλά. Μετακομίσαν αυτοί οι γονείς, αλλάξαν όλη τη ζωή τους και ήρθαν στην Αθήνα για να μπορούν να έχουν μία προσβασιμότητα στο ζήτημα που αντιμετωπίζαν με το παιδί τους. Ναι, θέλω να πω κάτι, επειδή έχει ενδιαφέρον ότι επειδή μπήκαμε και στα ΑΜΕΑ και αγγίζει τα ανθρώπινα δικαιώματα και το δικαίωμα να ζει κανείς πάνω στον τόπο του, πολύ σχετικό με μια πρωτοβουλία που πήρε η Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα, δεν θα ασχοληθούμε με αυτό το θέμα αυτή τη στιγμή. Θα ήθελα να λέω κάτι. Ένας μικρονησιώτης που γεννιέται και μεγαλώνει σε ένα μικρό νησί με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει σε σχέση με μιας μεγάλης πόλης και με τις λύσεις που οφείλει να βρει ή εναλλακτικά που θα αντιδράσει. Μπορούμε να πούμε ότι αυτό τον κάνει πιο ισχυρό, πιο ολοκληρωμένο να αντιμετωπίσει κάποια άλλα προβλήματα στη ζωή του, είτε μείνει στο νησί, είτε μεταφερθεί σε μια άλλη μεγάλη πόλη. Είναι ένα κριτήριο που εκπαιδεύει στο χαρακτήρα σου, δηλαδή το μικρό νησί. Πολύ ωραία ερώτηση. Ναι, υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό των κατοίκων των νησιών αυτών, όπου τα άτομα αναπτύσσουν την ανθεκτικότητα, την ψυχική ανθεκτικότητα. Μιλάμε για το άγχος επιβίωσης, να το συνδέσω λίγο εδώ. Τι γίνεται, υπάρχουν, γιατί το γενικεύουμε λίγο, παρόλο που αν θα το παρατηρήσουμε και το χαρτογραφήσουμε, θα δούμε ότι οι ανάγκες του κάθε μικρού νησιού είναι διαφορετικές. Γιατί τα άτομα που κατοικούν στο κάθε μικρό νησί, η νόρμα και η ζωή τους είναι διαφορετική. Άλλο ένα σημείο είναι ότι τα άτομα στις μικρές κοινότητες, στις νησιωτικές κοινότητες, δεν μιλούν για τα προσωπικά τους ζητήματα πολύ εύκολα. Γι' αυτό είναι και πάρα πολύ δύσκολο, εάν πούμε ότι ξεκινάμε ένα πιλωτικό πρόγραμμα ή μία έρευνα, να αναγνωρίσουμε τις πραγματικές ανάγκες των κατοίκων αυτών, είναι πολύ λίγες οι λήψεις που θα πάρουμε, δηλαδή οι πληροφορίες που θα πάρουμε. Αν πιαστώ από αυτό που είπατε, ότι στις μικρές κοινωνίες δεν μιλάνε εύκολα για τα προσωπικά τους ζητήματα. Ξέρουμε πάντοτε ότι ένας νέος, ένας έφηβος σε ένα μικρό νησί έχει ιδιαίτερα ζητήματα που σχέση με την καθημερινότητα του, ακόμα και με την προσωπική του ζωή. Τι γίνεται λοιπόν με αυτά τα παιδιά, πώς, ας χρησιμοποιήσω τη λέξη, ξεσπάνε τα προβλήματα που έχουν, πού αναζητούν μία λύση αν δεν μπορούν να τη βρούνε. Και μπορεί να βρεθεί η καλύτερη δυνατή εξισορρόπηση σε αυτό το θέμα. Δεν είναι τυχαίο που έχουμε μία αύξηση τα τελευταία 5 χρόνια στις μικρές κοινότητες των νησιωτικών περιοχών όσο αφορά τις ουσίες και τον αλκοολισμό σε παιδιά ηλικίας 14 και με πάνω. Δεν είναι τυχαίο. Γιατί όμως, δηλαδή, εδώ έχει σημασία να δώσουμε το ερώτημα γιατί εκείνα τα παιδιά οδηγούνται σε αυτές τις συμπεριφορές. Αν θα πάρουμε το νήμα και το ξεκινήσουμε, θα δούμε ότι τι θέλει ένα παιδί μέχρι τα 12. Θέλει παιχνίδι, θέλει παρέα, θέλει σχέση. Τι θέλει ένα παιδί από τα 13 και μετά? Αναζήτηση ταυτότητας, παρέα, σχέση, όραμα, κίνητρο. Τι θέλει ένας νέος από τα 20, να το πω, και μετά? Θέλει νόημα της ζωής, παρέες, κίνητρο και μία ζωή η οποία δεν θα έχει προβλήματα. Όμως, το θέμα δεν θα έχει προβλήματα, δεν αφορά μόνο τις μικρές νησιωτικές, είναι και αστικές περιοχές. Αλλά εδώ βλέπουμε ότι στις μικρές νησιωτικές περιοχές αυτό το να έχω μία ζωή χαρούμενη,
μια ανάλαφρη σε εισαγωγικά ζωή που να μην μου προσθέτει προβλήματα, ήδη ξεκινάει με έναν περιορισμό. Γιατί έναν περιορισμό? Γιατί ένα μικρό νησί, ένας κάτοικος μάλλον δεν έχει άμεση πρόσβαση σε ένα μεγαλύτερο νησί ή σε μια αστική περιοχή όπου θα μπορεί ανα πάσα στιγμή να φροντιστεί είτε θέμα υγείας είτε εκπαίδευσης. Η διάγνωση αυτών των προβλημάτων γίνεται έτσι, και επιστημονικά πλέον. Το ερώτημα είναι πώς μπορούν να επιληθούν βάζοντας την ίδια την κοινωνία να συμμετάσχει στην επίλυση. Και κυρίως στις τοπικές κοινωνίες είναι η αυτοδιοίκηση που παίζει σημαντικό ρόλο. Ο Λευτέρης, επειδή ασχολείται χρόνια με αυτό, το γνωρίζει πάρα πολύ καλά, ότι αν η αυτοδιοίκηση δεν συμμετέχει ενεργά στην αντιμετώπιση τέτοιου είδους ζητημάτων, δεν έχουμε και αποτέλεσμα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι, μία αλήθεια μάλλον, είναι ότι η αυτοδιοίκηση, ναι, ενεργοποιείται. Το ζήτημα είναι εδώ με ποιους τρόπους θα ενεργοποιηθεί η κοινωνία. Η κοινωνία, αν θέλουμε να μετακινήσουμε το ζήτημα του αλκοολισμού και των ουσιών στις μικρές ηλικίες των παιδιών, χρειάζεται να δημιουργηθούν ακόμα πιο ασφαλείς σχέσεις. Να ρωτήσω κάτι εγώ τώρα. Αν προσπαθήσουμε να χαρτογραφήσουμε τις σχέσεις τώρα των μικρονησιωτών μεταξύ τους, γιατί κατά βάση είναι αυτό μιλάμε τώρα. Έχουμε ανά περίοδος δεκαετίες, εικοσαετίες διαφορετικά προβλήματα, διαφορετικές συμπεριφοράς στις σχέσεις, ή είναι πιο, ας πούμε, παγωμένες στο χρόνο οι σχέσεις σε ένα μικρό νησί από ό,τι θα είναι, ας πούμε, στην Αθήνα ή σε μια άλλη μεγάλη πόλη? Αισθάνομαι ότι είναι σχεδόν το ίδιο και στις αστικές και στις νησιώτικες περιοχές. Απλά στις νησιώτικες περιοχές, στις μικρές νησιώτικες περιοχές, επειδή έτσι κι αλλιώς είναι μικρός ο τόπος, φαίνεται ακόμα περισσότερο. Στις αστικές κάπου μοιράζεται, γίνεται μια διάσπαση, δεν φαίνεται τόσο πολύ. Βοηθάει το διαδίκτυο σε όλη αυτή τη διαδικασία? Είναι το κινητό στην ουσία, γιατί πλέον όλοι είμαστε με ένα κινητό. Η συνέχεια του χεριού μας είναι το κινητό. Θέλουμε, δεν θέλουμε, αυτή είναι η πραγματικότητα. Το ζήτημα εδώ είναι πώς γίνεται η χρήση του κινητού. Ναι, βοηθάει το κινητό, αλλά πώς γίνεται η χρήση? Το διαδίκτυο είναι ένα εργαλείο μας που μας συνδέει με τον έξω κόσμο. Από τη στιγμή όμως που δεν γνωρίζουμε πώς να το χρησιμοποιήσουμε, αυτό γυρίζει μπούμερα και εκεί γεννιέται ο εθισμός. Είναι σαν να πάρουμε ένα αυτοκίνητο χωρίς να έχουμε πάρει τα βασικά μαθήματα το πώς θα το οδηγήσουμε. Ναι, το διαδίκτυο, αν μου επιτρέπετε, συνήθως δίνει ένα τρόπο ζωής, δίνει μια καθημερινότητα την οποία ένας νέος δεν μπορεί να την έχει σε ένα μικρό νησί. Άρα αποτελεί λύση στην καθημερινότητα όταν καθημερινά με ένα κινητό στο χέρι και να βλέπει πώς ζουν οι άλλοι ή πώς θα μπορούσε να ζήσει αλλά δεν μπορεί να ζήσει. Αυτό μήπως επιδεινώνει την εσωτερική του ψυχική κατάσταση? Είναι η επένδυση του σημαντικού άλλου στην εικόνα, μέσα από την εικόνα. Δηλαδή, ας το πάρουμε λίγο, θα μιλήσω λίγο και πιο πριν από όλο αυτό. Έτσι και αλλιώς, για να μπορούμε να αναπτυχθούμε, χρησιμοποιούμε τη μίμηση. Μίμηση, επανάληψη, συνήθεια. Αυτή είναι η διαδοχικότητα. Άρα λοιπόν εδώ έχει σημασία να δούμε τι μιμούνται οι νέοι. Είτε στις μικρές νησιωτικές περιοχές, είτε στις αστικές. Η διαφορά είναι ότι στις μικρές νησιωτικές περιοχές, επειδή είναι περιορισμένος ο τόπος, η ανάγκη να μοιάσω στον άλλον, να γίνω σαν τον άλλον, είναι μεγαλύτερη. Γιατί δεν υπάρχουν τα προσόντα, αν θέλουμε, και οι ευκαιρίες που δίνονται στις αστικές περιοχές. Δηλαδή, ένα παιδί ή ένας νέος δεν μπορεί εύκολα να πει «είδα στο Instagram αυτό το κλαμπ και θα πάω κι εγώ εκεί». Άρα, λοιπόν, τι δημιουργείται μέσα από το τρολάρισμα? Η έλλειψη και η επιθυμία. Ποια επιθυμία όμως? Μιας διαστρεβλωμένης εικόνας. Κάτι τελευταίο που για μένα έχει σημασία. Στις μικρονησιωτικές κοινωνίες ο ρόλος, η θέση της γυναίκας επηρεάζεται με αρνητικά κατάλοιπα του παρελθόντος
ή έχουν ξεπεραστεί και υπάρχει μια ισότητα όπως αντιμετωπίζεται στις μεγάλες αστικές Συγγνώμη, πόλεις? να κάνω μια παρέμβαση εδώ και να πω ένα αστείο. Είναι απλά μου βγήκε τώρα με αυτό που ο Νίκος. Ας μην ξεχνάμε ότι το πρώτο ντρόν, καταλαβαίνετε κάποιοι για μια γεωγραφία που κυκλοφορεί, ήταν ένα γυναικείο εφεύρημα. Ενώ τις προηγούμενες δεκαετίες η παντόφλα που φύγει από τη μάνα και πήγαινε στο παιδί. Πολύ ωραία. Θα το συνδέσω όμως την ερώτηση του κυρίου Βαρδουνιά με την ερώτηση του κυρίου Κεχαγιόγλου πριν. Αν, ας πούμε, μέσα στον χρόνο έχουν αλλάξει οι νόρμες. Θα πω ότι στα πιο παλιά χρόνια η θέση της γυναίκας μέσα στη μικρή νησιωτική περιοχή ήταν πιο περιορισμένη. Και όντως υπήρχε και μία στοχοποίηση, ιδιαίτερα όταν υπήρχαν γυναίκες οι οποίες προέρχονταν από μονογονεϊκές οικογένειες ή γυναίκες οι οποίες είχαν χωρίσει. Άρα ένα μεγάλο θέμα αυτό. Είμαστε στα τελευταία 2 λεπτά, θα σε διακόψω λίγο, κύριε Μερτζάνη, και θα παρακαλέσω πάρα πολύ. Ξέρω ότι τα πρώτα μηνύματα που παίρνουμε είναι ότι το μισάρο της εκπομπής μας εξελίσσεται λίγο χρονικά. Αυτό είναι ευχάριστο για μας και για τους καλεσμένους μας, πάρα πολύ σημαντικό. Θα ήθελα μέσα σε μισό λεπτό, με 1 λεπτό, Νίκο και η κυρία Μερτζάνη να μας πει 2 λόγια σχετικά με το θέμα του σημερινού μας, ό,τι ακριβώς θέλει για να έχουμε και το κλείσιμο αυτό. Η κυρία Μερτζάνη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Η εκλεκτή καλεσμένη μας σήμερα. Ευχαριστώ. Εγώ θέλω να πω ότι οι μικρονησιωτικές περιοχές είναι ένας τόπος, είναι όμως και τα όργανα του σώματος της Ελλάδος, που είναι η καρδιά και οι πνεύμονες. Ας επενδύσουμε στις σχέσεις και ας αφήσουμε στις νησιωτικές περιοχές ένα δυνατό αποτύπωμα ότι μπορούν να αναπνέουν όπως αναπνέουν και οι υπόλοιποι κάτοικοι σε αστικές περιοχές. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς αυτό που κάνουμε και ο στόχος μας είναι μέσα από αυτή την εκπομπή να αναδεικνύουμε την καθημερινότητα των μικρών νησιών, τις ανάγκες των ανθρώπων τους και το σημαντικότερο από όλα να προσπαθούμε να δώσουμε τις όποιες προοπτικές μπορεί να υπάρχουν, πιέζοντας αυτούς τους ανθρώπους που παίρνουν αποφάσεις οι οποίες επηρεάζουν με τον ένα ή τον άλλο βαθμό τη ζωή και την καθημερινότητα στα μικρά νησιά. Δεν θα προσθέσω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε και κύριοι, που είσαστε και σήμερα μαζί μας. Να έχετε μια καλή, ήρεμη, ζεστή, δροσερή εβδομάδα. Καλή σας νύχτα.